η εξέλιξη που είχαμε σε σχέση με την τριτοβάθμια εκπαίδευση και ειδικά με το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας, ειδικά μετά την αποστολή του σχεδίου από τον Υπουργό για το τι ακριβώς πρόκειται να γίνει. Εμείς από την πρώτη στιγμή ως παράταξη στηρίξαμε αυτές τις επιλογές και με την απόφαση του Περιφερειακού Συμβουλίου και σε όλες τις διαδικασίες συμμετείχαμε. Είναι πραγματικά μια κορυφαία στιγμή για την Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας. Πιστεύω όμως ότι έχουμε αρκετό δρόμο μπροστά μας και αυτά τα θέματα νομίζω ότι θα κληθούμε να συζητήσουμε και στο Περιφερειακό Συμβούλιο για να είναι η εξέλιξη πραγματικά ολοκληρωμένη. Όπως και να έχει όμως, φάνηκε πολύ καλά ότι όταν υπάρχει κριτική, όταν υπάρχουν αντιδράσεις, όταν υπάρχει όμως και η βούληση, και αυτή δεν εκφράζεται μόνο από τους τοπικούς φορείς, αλλά και από τους κυβερνητικούς και όχι μόνο βουλευτές, μπορεί να υπάρχουν θετικά αποτελέσματα. Είμαι από τους ανθρώπους που μπορώ να διαβάσω πολύ καλά ότι κάτι αντίστοιχο δεν έγινε στη χώρα, όπου ειδικά σε περιπτώσεις πόλεων καταργήθηκαν τμήματα. Είμαι από τους ανθρώπους που πιστεύω σε ένα ολοκληρωμένο σχέδιο ανάπτυξης για την τριτοβάθμια εκπαίδευση και σε αυτό το γνώμονα έπρεπε να κινηθεί το κράτος τα προηγούμενα χρόνια. Εν τούτοις όμως η εξέλιξη είναι πολύ θετική για την περιοχή μας, για το σύνολο της Δυτικής Μακεδονίας.